Κύριε Σχολάρχα, είμαι πραγματικά χαρούμενη, γιατί μετά από διάφορα σκαμπανεβάσματα το σχολείο βρήκε εδώ μια καινούρια θέση, εδώ στο Πάτιον που βρισκόμαστε, και όταν λέω σκαμπανεβάσματα εννοώ ότι ξεκίνησαν οι εργασίες του σχολείου για την αναβάθμιση του, βεβαίως, για καλό σκοπό οπωσδήποτε, αλλά καθυστέρησαν. Αναγκαστήκατε να φύγετε από την Πατμιάδα, να πάτε στο Σπήλαιο, το οικοτροφείο, αναγκαστήκατε να κάνετε τα μαθήματά σας σε χώρους που δεν έπρεπε στην Πατμιάδα. Υπήρξαν κάποια προβλήματα για να μετακατασταθείτε εδώ ή κάπου αλλού και τελικά πραγματικά καταλήξατε εδώ, στο Πάτμιον. Βλέπω ότι υπάρχει μία τάξη εδώ μέσα, παρόλο ότι δεν ξέρω, κάποιοι δεν το περιμένανε ότι θα υπήρχε αυτή. Και κάτι άλλο να προσθέσω. Την τελευταία φορά που μιλήσαμε και κάναμε την τελευταία μας συνέντευξη, είχατε από την Πατμιάδα φύγει. Ναι. Διότι αντικατασταθήκατε, ή μάλλον εσείς θελήσατε να φύγετε για λίγο από την Πατμιάδα και αντικατασταθήκατε από κάποιον άλλον συνάδελφό σας. Και βεβαίως όλοι ξέρουμε ότι πάλι είστε εδώ, στην Πατμιάδα. Θέλω λοιπόν να μας πείτε όλο αυτό το διάστημα που μεσολάβησε από την τελευταία μας συνέντευξη, τι μεσολάβησε και για σας προσωπικά μετά από αυτή την αλλαγή, για το σχολείο που ενδιαφέρει νομίζω όλους μας, την Πατμιάδα, γιατί την αγαπάμε, και πώς είστε εδώ μέσα. Ωραία. Καταρχάς να σας ευχαριστήσω για την ευκαιρία που μου δίνετε να μιλήσω ξανά μαζί σας για το σχολείο και να ενημερώσουμε και όσους αγαπούν και ενδιαφέρονται για την Πατμιάδα να μάθουν κάποια πράγματα από πρώτο χέρι και για τη λειτουργία της σήμερα και για την προσωρινή μεταστέγασή της εδώ στο Πάτμιον Πνευματικό Κέντρο. Όπως σωστά είπατε, από την τελευταία μας κουβέντα έχει μεσολαβήσει αρκετό διάστημα, επωφελές θα έλεγα εγώ για το σχολείο, γιατί συνεχίζονται τα έργα και το ότι είμαστε σε έναν άλλο χώρο, αυτό σημαίνει ότι υπάρχει μια πρόοδος των εργασιών μεγαλύτερη. Να ξεκινήσω από το τελευταίο ερώτημα που θέσατε. Όντως, επέστρεψα στη θέση του σχολάρχη κατόπιν απόφασης της υπηρεσίας του Υπουργείου, δηλαδή της εκκλησιαστικής εκπαίδευσης του Υπουργείου, γιατί υπήρξαν κάποια θέματα που έπρεπε να αντιμετωπιστούν με την προηγούμενη διεύθυνση. Για να μην μπαίνω τώρα σε υπηρεσιακά θέματα, με κάλεσαν να επιστρέψω. Ήμουνα στο γυμνάσιο της Πάτμου για 2,5 μήνες και μου ζητήθηκε ξανά να επιστρέψω στη θέση του σχολάρχη για να συνεχίσω από εκεί που είχαμε σταματήσει και την τελευταία φορά. Αυτό που έχει αλλάξει βέβαια και σωστά το επισημάνατε, είναι ότι μετά από ένα διάστημα εξερεύνησης χώρου από την πλευρά του Δήμου, μας δόθηκε η δυνατότητα να μεταστεγαστούμε στο Πάτιον Πνευματικό Κέντρο, να λειτουργεί το σχολείο μας εδώ, έξω από το φυσικό του χώρο βέβαια. Έτσι, αυτό με όλα τα θέματα που μπορεί να προκύπτουν και για τον καινούργιο χώρο που μας φιλοξενεί και για τη λειτουργία την καθημερινή του σχολείου πρέπει να αντιμετωπιστεί πολύ άμεσα και αποφασιστικά. Δεν είχαμε περιθώριο ούτε να χάσουμε άλλο διάστημα, ούτε να λύσουμε όλα τα θέματα μέσα σε αυτό. Από τις 8 Ιανουαρίου που ξανά άνοιξαν τα σχολεία μετά τις διακοπές του Χριστουγέννων, εμείς λειτουργούμε στον χώρο αυτό που μας δόθηκε. Το χρονοδιάγραμμα, τουλάχιστον από την πλευρά και της υπηρεσίας που ανέλαβε το έργο και την απόφαση του Γενικού Γραμματέα Θρησκευμάτων, είναι μέχρι το τέλος του τρέχοντος διδακτικού έτους, για μερικούς μήνες ακόμα. Ελπίζουμε να πάνε όλα καλά και όπως προβλέπετε στο χρονοδιάγραμμα να επιστρέψουμε στο φυσικό μας χώρο το Σεπτέμβριο. Μακάρι να γίνουν όλα αυτά που πρέπει να γίνουν. Σίγουρα πέρασε ένα διάστημα κατά το οποίο υπήρξε μια αβεβαιότητα για την μεταστέγαση του σχολείου και σε ποιο χώρο θα μπορούσε να λειτουργήσει. Υπήρξαν ενέργειες και από την πλευρά του Δήμου και από την πλευρά της Γενικής Γραμματείας Θρησκευμάτων, που είναι η υπηρεσιακή μας αρχή, η προϊσταμένη μας αρχή. Εν τέλει και με την Επιτροπή Καταλληλότητας που συνεδρίασε στις 16 Οκτωβρίου, εγκρίθηκε ο χώρος αυτός και λειτουργούμε όπως μπορούμε και πρώτα απ' όλα για προς όφελος των παιδιών, των μαθητών μας, στο Πάτμιον,
χωρίς βέβαια σας λέω να έχουμε ούτε τις ανέσεις του φυσικού μας χώρου, ούτε την βεβαιότητα ότι λειτουργεί ένας χώρος σχολικός καθαρά και μέσα σε αυτόν τον χώρο μπορεί να γίνονται όλες τις δραστηριότητες. Πρέπει να καταβάλουμε και εμείς την προσπάθειά μας, όπως και θα γινόταν σε οποιαδήποτε άλλη περίπτωση, να εξασφαλίσουμε την συνέχεια, την απρόσκοπη λειτουργία του σχολείου. Αυτός ο εξοπλισμός που βλέπω εδώ μεταφέρθηκε από την Πατμιάδα. Ο εξοπλισμός που βλέπετε, με μικρές εξαίρεσεις ας πούμε, μεταφέρθηκε από το σχολείο μας, εδώ στον χώρο αυτό. Μέσα στις διακοπές των Χριστουγέννων είχε και ένα όφελος αυτή η καθυστέρηση της μεταστέγασης, να εκμεταλλευτούμε τις αργίες των Χριστουγέννων και να μεταφέρουμε τον εξοπλισμό μας εδώ για να είμαστε απολύτως έτοιμοι ή όσο το δυνατόν πιο έτοιμοι στις 8 Ιανουαρίου. Υπάρχει όμως βέβαια στο μυαλό μας ένας προβληματισμός ότι το έργο το οποίο γίνεται αυτή τη στιγμή στην Πατμιάδα καθυστέρησε πάρα πολύ να γίνει, παρόλο ότι είχε προϋπολογιστεί η επιχορήγηση του 1.400.000 ευρώ. Το έργο όμως, βεβαίως όχι για λόγους της επιχορηγήσης, μάλλον εσείς θα μου το πείτε αυτό, σταμάτησε. Σταμάτησε νομίζω αρκετές φορές, όχι μόνο μία και δύο. Άρα καθυστέρησε. Το αποτέλεσμα αυτό ήταν να καθυστερήσει. Τώρα λοιπόν, από ό,τι γνωρίζουμε και από δελτία τύπου που έχει εκδώσει ο Δήμος της Πάτμου, αλλά και με εσάς που έχουμε μιλήσει, ότι έχει εγκριθεί ένα επιπλέον κονδύλι 640.000 ευρώ για να συμπληρωθεί το έργο και μάλιστα με την πεποίθηση αυτών που έχω τουλάχιστον εγώ συζητήσει μαζί τους, αλλά και από ό,τι κατάλαβα και εσείς το γνωρίζετε αυτό, μέχρι τέλος του Σεπτέμβρη ή μέχρι τέλος του Αυγούστου, έτσι τουλάχιστον, θα έχει ολοκληρωθεί το έργο. Μα μπορεί να γίνει αυτό, είναι εφικτό, κύριε Σχολάρχα? Να ξεκινήσω από το πρώτο σκέλος της ερώτησής σας, που ήταν οι παύσεις. Το έργο δεν σταμάτησε ποτέ οριστικά, δεν υπήρχε για μια τέτοια περίπτωση και το έχω ακούσει και αυτό, ίσως εσφαλμένες εντυπώσεις να έχουν δημιουργηθεί. Παύσεις εργασιών δημιουργήθηκαν αναγκαστικά, όπως ξέρετε κι εσείς, λόγω του ενδιαφέροντος που έχετε επιδείξει για την πρόοδο των εργασιών. Παύσεις εργασιών υπήρξαν κατά καιρούς αναγκαστικά, διότι το έργο ξεκίνησε με μια παλιά μελέτη που υπήρχε από το 2011 περίπου, 2010. Πάνω σε αυτή τη μελέτη βασίστηκε και η δημοπρασία και ο προϋπολογισμός του έργου. Δυστυχώς όμως υπήρχαν κενά στη συγκεκριμένη μελέτη, η οποία μας βοήθησε βέβαια η ύπαρξή της, γιατί θα πρέπει να δημιουργηθεί εκ νέου μια μελέτη, να χρηματοδοτηθεί. Βασιστήκαμε σε αυτήν, οι μηχανικοί μάλλον βασίστηκαν σε αυτήν, αλλά στην πορεία, στην πρώτη των εργασιών, έγινε αντιληπτό ότι υπήρχαν κενά κυρίως στο κομμάτι της στατικής μελέτης. Έπρεπε λοιπόν για κάθε αλλαγή που χρειάζονταν ο ανάδοχος να επιστρέφει τη μελέτη προς έγκριση για τις αλλαγές αυτές, η ΚΤΙΠ, η εταιρεία του Δημοσίου που δημοπράτησε το έργο, να εγκρίνει τις νέες αλλαγές πάνω, κυρίως στη στατική μελέτη όπως είπα, και να προχωρούν μαζί με αυτές τις παύσεις, οι οποίες ήταν αναπόφευκτες στην ουσία. Η τελευταία παύση εργασίων έγινε, όπως ούτως ή άλλως είχαμε ενημερωθεί εγκαίρως, γιατί έπρεπε το σχολείο να μεταφερθεί σε ένα καινούριο χώρο, ώστε να μπουν τα συνεργεία που έχουν ήδη ξεκινήσει μετά τις γιορτές των Χριστουγέννων, και αυτή τη στιγμή βρίσκονται πάνω, για να δοθεί και ο τρίτος όροφος όπου στεγανόταν το σχολείο. Στην ουσία λοιπόν, για να δώσω και μια καλύτερη εικόνα, έτσι πιο συνολική, δεν υπήρξε ποτέ ούτε κίνδυνος ούτε κάποια άλλη απόφαση να σταματήσει το έργο. Υπήρχαν συχνές παύσεις που προήλθαν, όπως σας είπα, κυρίως γιατί έπρεπε να αλλάζει σε τμήματά της η αρχική μελέτη, και αυτό σημαίνει ένα διάστημα το οποίο θα πρέπει να εγκριθεί εκ νέου, να υποβληθούν οι αλλαγές, να εγκριθούν, γιατί είχαν προϋπολογιστεί εργασίες μέσα σε αυτό το κομμάτι. Και το τελευταίο που έγινε ένα διάστημα πριν τις γιορτές, πριν τις διακοπές των σχολείων, ώστε να προλάβουμε να εκενώσουμε τον χώρο και να βρεθούμε στο καινούργιο μας κτίριο. Αυτά τα επιπλέον χρήματα, τα οποία συμπληρώθηκαν τώρα με την νέα χρηματοδότηση, το αίτημα αυτό ποιος το υπέβαλε, συγγνώμη? Αυτό δεν το γνωρίζω από πρώτο χέρι. Γνωρίζω όμως μετά από συνομιλίες που είχα και με τον επιβλέποντα μηχανικό και με τον ανάδοχο μηχανικό του έργου, ότι αυτό ήταν μια απόφαση της ΚΤΙΠ, της υπηρεσίας που δημοπράτησε το έργο. Είχε ξεκινήσει, από όσο γνωρίζω από τις επικοινωνίες που είχα,
μια κουβέντα μετά το καλοκαίρι που είχαν έρθει εδώ οι άνθρωποι. Είχε διαπιστωθεί μια ανάγκη με μια έκθεση που είχε υποβάλει ο ανάδοχος μηχανικός. Έγιναν οι εκθέσεις αυτές, κατατέθηκαν στην ΚΤΙΠ και αποφασίστηκε ότι υπάρχει ανάγκη να υπάρξει εκ νέου μια χρηματοδότηση του έργου. Αυτό γνωρίζω και εγώ μέσα από τις συνομιλίες που είχα. Άρα λοιπόν με αυτά που μου είπατε, καταρχήν συμπεραίνω ότι είναι εφικτή η ολοκλήρωση του έργου μέχρι τη νέα χρονιά, τη νέα σχολική χρονιά 25-26. Αυτό μας έχουν διαβεβαιώσει και από την πλευρά των μηχανικών, ότι είναι εφικτό, ότι αυτός είναι ο στόχος τους, γιατί και αυτοί δεν έχουν άλλο περιθώριο. Ας μην ξεχνάμε ότι έχει μεσολαβήσει αρκετό διάστημα από την έναρξη των εργασιών και επίσης οποιαδήποτε καθυστέρηση κοστίζει και στο οικονομικό κομμάτι. Δηλαδή, ναι, μεν υπήρξε χρηματοδότηση, αλλά νέες καθυστερήσεις για άλλους λόγους θα κοστίσουν όχι μόνο στο χρονικό διάστημα. Να ανεβάζουν και το κόστος, βέβαια. Λοιπόν, ο προϋπολογισμός θα ανέβει ακόμα περισσότερο. Αυτός είναι ο στόχος τους. Ναι. Αυτό που μας έχουν διαβεβαιώσει ότι είναι εφικτό να παραδώσουν τουλάχιστον το χώρο που θα στεγαστεί το σχολείο. Οι μαθητές οι οποίοι φοιτούν εδώ, το σύνολο των μαθητών, νομίζω ότι δεν ενδείκνυται για να υπάρχει ένα σχολείο, να λειτουργεί ένα σχολείο, από ό,τι γνωρίζω. Όμως η Πατμιάδα, έστω και με έναν μικρότερο αριθμό μαθητών, εξακολουθεί και λειτουργεί. Ποιοι είναι οι λόγοι που συνετέλεσαν ώστε αυτό το σχολείο να παραμένει ανοιχτό και βεβαίως εμείς σαν Πάτμοι να αισθανόμαστε ακόμα την περηφάνεια που είχαμε από το παρελθόν? Να σημειώσω κάτι, γιατί το 2012 που βρίσκομαι στην Πάτμο, ακούω σαν έναν φόβο, να πω, σαν μια φήμη, ότι το σχολείο θα κινδυνεύσει με πάυση της λειτουργίας. Δεν υπάρχει ποτέ. Δεν ήταν δικαιολογημένη αυτή η ανησυχία? Ίσως να προέρχεται από ελλειπή πληροφόρηση. Τα τελευταία δεδομένα που ισχύουν από το 2021 με τον νόμο 48-23, που αφορά και γενικά την εκπαίδευση και ειδικότερα την εκκλησιαστική εκπαίδευση, προβλέπουν το εξής, ότι τα εκκλησιαστικά σχολεία, γυμνάσια και λύκεια, οφείλουν μέσα σε ένα χρονικό διάστημα τριετίας να εξασφαλίσουν 20 μαθητές ανατάξει. Δηλαδή στην περίπτωσή μας αυτό θα ήταν 120 μαθητές μήνυμου σε βάθος τριετίας. Αλλιώς θα υπάρχει ένα θέμα στη λειτουργία τους. Με τον νόμο αυτό το συγκεκριμένο του 48-23 του 2021, η Πατμιάδα και η Αθωνιάδα εξαιρούνται από την υποχρέωση να συμπληρώνουν απαιτούμενο αριθμό μαθητών λόγω της ιστορίας τους και της προσφοράς τους στην εκπαίδευση και στο έθνος. Γι' αυτό σας είπα και πριν ότι δεν υπάρχει ποτέ, δεν έχει υπάρξει μάλλον ποτέ όσα χρόνια είμαι εγώ εδώ στην Πάτμο, τα τελευταία 12-13 χρόνια και στα 10 χρόνια που βρίσκομαι στη θέση του διευθύντη της Πατμιάδας, δεν υπήρξε ποτέ κανένα ενδεχόμενο υπαρκτό και κανένας φόβος που να δικαιολογεί ανησυχία για την συνέχιση της λειτουργίας του σχολείου. Ίσως, ξαναλέω, από ελλειπή πληροφόρηση, ίσως και από εσφαλμένες εντυπώσεις που έχουν δημιουργηθεί μέσα στα χρόνια, τουλάχιστον από την πλευρά μου, όπως το ξέρετε κι εσείς, γιατί πάντα ήσασταν δίπλα μας και καλύψατε όλες τις εκδηλώσεις, ποτέ δεν έχω μιλήσει και ποτέ δεν έχω αφήσει υπόνοιες ότι το σχολείο κινδυνεύει με πάυση της λειτουργίας. Εσείς όχι, κύριε Σκολάκα. Αλλά από ό,τι αντιλαμβάνω και από αυτά που μου λέτε, θα έπρεπε να υπάρχει μια ανησυχία. Ήρθε όμως ο νέος νόμος αυτός του 21, μου είπατε, και κάλυψε το κενό αυτό και την ανησυχία των πολιτών. Δηλαδή, αν δεν γινόταν αυτός ο νόμος, νομίζω ότι τα πράγματα ήταν διαφορετικά. Πάλι δεν υπήρχε λόγος ανησυχία σοβαρός που να προκύπτει από κάποια δεδομένα, έτσι, γιατί πάντα με βάση δεδομένα μιλάμε. Δεν υπάρχει για κανένα σχολείο, εκτός αν υπάρχουν συνενώσεις σε πολύ μικρές περιοχές. Ο αριθμός των μαθητών έχει μειωθεί κατά πολύ, όπως γίνεται συνήθως στα σχολεία της ακριτικής χώρας, τις αγώνες γραμμής, σε σχολεία της πρωτοβάθμιας που δεν έχουν εγγραφές. Εμείς είχαμε εγγραφές. Και μάλιστα όταν δημοσιεύτηκε όμως αυτός, η σχολή είχε 43 μαθητές. Έτσι. Δεν είχαμε φτάσει ποτέ σε κανένα σημείο. Μάλιστα, είχε διπλασιαστεί το 2021-2022, είχε διπλασιαστεί ο αριθμός των μαθητών από τότε που βρέθηκα και εγώ στη σχολή. Ήμασταν ακριβώς οι διπλάσιοι στο μαθητικό δυναμικό. Γι' αυτό σας λέω ότι εμείς γνωρίζαμε τα δεδομένα, δεν είχαμε ποτέ καμία ανησυχία. Δεν υπήρχε πραγματικός φόβος παρά μόνο
η εντύπωση που μπορεί να δημιουργείται από μια λυπή πληροφόρηση, γιατί σίγουρα υπάρχουν άνθρωποι εδώ πέρα που έχουν ζήσει και τα εκκλησιαστικά σχολεία γενικά και την Πατμιάδα ειδικότερα σε μια άλλη εποχή. Και συγκρίνουν, φυσιολογικό είναι αυτό, την λειτουργία, το μαθητικό δυναμικό, τις ιδιαιτερότητες που είχαν τα σχολεία αυτά και η σχολή μας με το παρελθόν, που ναι, υπήρχαν εκατοντάδες μαθητές, δεκάδες μαθητές αργότερα, και σήμερα έχουν αλλάξει τα πράγματα και στο εκπαιδευτικό πλαίσιο γενικότερα και στο εκκλησιαστικό. Όσον αφορά την αλλαγή, τη μεταφορά σας εδώ, έχει αλλάξει κάτι σε σχέση με τις δράσεις, σε σχέση με την, γενικά με το θέμα... Με την καθημερινή λειτουργία του σχολείου? Ναι, με τη λειτουργία. Όχι, γιατί ο στόχος μας ήταν να ανοίξει το σχολείο στις 8 Ιανουαρίου, όπως ακριβώς έκλεισε πριν τις γιορτές των Χριστουγέννων. Γι' αυτό και έγινε μέσα στις διακοπές αυτή η εσπευσμένη μεταφορά υλικοτεχνικού εξοπλισμού. Δεν έχει δημιουργηθεί κανένα πρόβλημα ούτε στο ορολόγιο, ούτε στην φοιτηση των μαθητών, καμία αλλαγή. Οι όποιες αλλαγές είναι χωροταξικές και αλλαγές συνηθιών, οι οποίες ουσιαστικά θα γίνονταν. Δηλαδή, οι δράσεις της Πατμιάδος, όπως τις είχαμε συνηθίσει, θα συνεχίσουν κανονικά. Έχετε κάτι έτοιμο για αυτή τη χρονιά? Για τις ενδοσχολικές δράσεις μιλάτε πάντα. Ναι, υπάρχουν προγράμματα που τρέχουν, έτσι. Υπάρχουν εκδηλώσεις που θα γίνουν και στην πορεία της χρονιάς. Αυτά δεν αλλάζουν. Είναι μέσα στον προγραμματισμό, ο οποίος ούτως ή άλλως είχε λάβει υπόψη του τη μεταστέγαση κάποια στιγμή. Δεν θα μας δυσχεραίνουν καθόλου. Ωραία. Αλλά όσον αφορά τη λειτουργία του σχολείου, την καθημερινή, τις εκδρομές των παιδιών, τις εκδηλώσεις που θα κάνουμε, όλα αυτά όπως τα έχουμε σχεδιάσει, θα τα επιδιώξουμε και θα τα κάνουμε, γιατί είναι πάντα προς όφελος των μαθητών μας και της λειτουργίας του σχολείου. Έχετε να συμπληρώσετε κάτι? Ναι, θα ήθελα σε πρώτη φάση να ευχαριστήσω το Δήμο Πάτμου, γιατί με ομόφωνη απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου μας δόθηκε το Πάτμο Πνευματικό Κέντρο για τους επόμενους μήνες. Γνωρίζω ότι δεν ήταν μια εύκολη απόφαση, ούτως ή άλλως το Πάτμο είχε προκριθεί ως η λύση η οποία θα προέκυπταν αν είχε εξευρεθεί άλλος χώρος. Θα ήθελα οπωσδήποτε να ευχαριστήσω τους φίλους οι οποίοι βοήθησαν μέσα στην περίοδο των διακοπών των Χριστουγέννων να μεταφέρουμε όλο αυτόν τον εξοπλισμό από την Πατμιάδα. Χωρίς αυτούς δεν θα ήταν εφικτό, γιατί ήταν μεγάλο το βάρος που έπρεπε να καλύψουμε μέσα σε τόσες λίγες ημέρες και να έρθουν τα παιδιά να ανοίξει το σχολείο κανονικά. Μας βοήθησαν φίλοι εδώ πέρα της σχολής, ιδιώτες, προσέφεραν τα οχήματά τους, τη βοήθειά τους, η χειρονακτική εργασία και το Σύλλογο Γονέων και Κηδεμόνων του σχολείου μας, ο οποίος είναι πάντα δίπλα μας σε κάθε βήμα που κάνουμε. Έχουμε μια αρμονική συνεργασία και ελπίζω να τη συνεχίσουμε και στο μέλλον. Θέλω να διαβεβαιώσω όσους ενδιαφέρονται και για τη λειτουργία του σχολείου ότι εμείς αποσκοπούμε σε μια αρμονική και καθόλου γόνιμη συνεργασία με τους φορείς που συνεργαζόμαστε, είτε είναι ο Δήμος Πάτμου, είτε είναι η Διεύθυνση Δευτεροβάθμισης, είτε είναι το Υπουργείο, είτε είναι οι Σύλλογοι, όπως σας είπα, και δεν έχουμε κανένα άλλο κίνητρο παρά μόνο τη συνέχιση της λειτουργίας της σχολής μας, απρόσκοπτα, όπως είπα και πριν, και χωρίς να δημιουργεί κανένα πρόβλημα στη φοιτηση των μαθητών μας. Ο στόχος μας είναι αυτός. Με αυτόν τον στόχο ήρθαμε και σε επικοινωνία και με το Δήμο και με το Δημοτικό Συμβούλιο και με όλους τους φορείς. Ελπίζω αυτό να είναι και οδοδείκτης για τη συνέχεια και πάνω σε αυτό θα κινηθούμε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εγώ. Και εύχομαι, όπως ακριβώς μας έχουν ενημερώσει από τις σχετικές αρχές, να ολοκληρωθεί το κτίριο μέχρι το τέλος του Αυγούστου, ώστε τα παιδιά να έχουν την ευκαιρία να μπουν στο φυσικό τους χώρο, στην Πατμιάδα. Αυτό ακριβώς είναι το ζητούμενο και για μας. Σας ευχαριστώ πολύ.